Γεια σας! Στο προηγούμενο βιντεάκι είχαμε μιλήσει για την ορθογραφία των ρημάτων, αυτά που λήγουν σε ίζο και αυτά που λήγουν σε ένο. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια άλλη κατηγορία ρημάτων, αυτά που τελειώνουν σε όνο. Αυτά γράφονται με δύο ωμέγα, όπως το μεγαλώνω, κρυώνω, σκαρφαλώνω, τελειώνω. Μια άλλη κατηγορία ρημάτων είναι αυτά που λήγουν σε εύω. Αυτά θέλουν ύψιλον, όπως το ψαρεύω, κλαδεύω, δουλεύω. Εδώ έχουμε όμως δύο εξαιρέσεις. Το ρήμα κλέβω γράφεται με β και το ρήμα σέβομαι, το οποίο βρίσκεται στην παθητική φωνή, που και αυτό θέλει β. Τέλος, μια άλλη κατηγορία είναι αυτά που λήγουν σε άβο. Αυτά γράφονται με β, όπως το θάβω, ράβω, σκάβω, και έχουμε τρεις εξαιρέσεις. Το πάβω, θράβω, ψάβω, που τα γράφουμε με ύψιλον. Εσύ τα γνώριζες αυτά? Πιστεύω ότι τώρα τα έμαθες πολύ καλά.